Στο κέντρο του νησιού, κάτω από τη σκεπή του Τροόδους και την ευλογία του νερού, στους ήχους και τις ευωδίες του δάσους, ο κάμπος και η τσακίστρα χάνονται στους ανθούς της κερασιάς. Ένας τόπος ευλογημένος, ένας αληθινός κάμπος αγάπης, ένα συντέριασμα της ιστορίας, της φύσης, των ανθρώπων, μα και του Θεού. Δύο χωριά που δίνουν και παίρνουν από το δάσος διαχρονικά. Τα πρώτα χωριά που βρίσκονται εντός του δάσους, τα χωριά που έχουν την κατεξοχή έγνοια για την προστασία και τη φροντίδα του. Γιατί το δάσος είναι η ζωή και η ζήση τους. Το καθημερινό ψωμί βγαίνει από τη δουλειά των υλοτόμων, των δασοφυλάκων, των δασοπυροσβεστών, των ανθρώπων που το χωριό προσφέρει αδιάκοπα στο τμήμα δασών. Η απόσταση από το κέντρο, ίσως η ευλογία για έναν τόπο που παραμένει αγνός, άφθαρτος και αμόλυντος από τις εξαρτήσεις των πόλεων. Ένα χωριό με την πρωταρχική έννοια της λέξης. Αυτή της γειτνίασης και της σχέσης, της ανταλλαγής του μόχθου και της χαράς. Αρχιτεκτονική με τη σοφία της εμπειρικής γνώσης, σπίτια που ζωντανεύουν στον ήλιο, δρομάκια πλακόστρωτα, ανηφορικά, ανώγια ξυλόγλυπτα με ηλιακούς, όπου το φως εναλλάσσεται με το δροσερό αέρα του δάσους, αυλές κύρες με κλίματα, καμέλιες και γιασεμιά. Ένας κόσμος γελαστός, αισιόδοξος, μα πάνω απ' όλα περήφανος. Μια δύσκολη ζωή που δεν ανταλλάσσεται με τίποτα. Αρέσκει μου ο τόπος μου αγάπουν τον, πόνα πρώτο. Σε πιάσε εσύ, πιάσε δάλα, πάλι έλα να έρθω μες στον τόπο. Ο Καμπίτης είναι άνθρωπος φιλότιμος και το χαρακτηριστικό του είναι ότι αγαπά τον συνάνθρωπο του. Ένα κυπαρίσι ορθόκλωνο οριοθετεί τη θέση και το έργο του αναχωρητή. Στην είσοδο του χωριού και στη θέση ενός παλαιότερου ναού, ο Άγιος Κυριακός. Ο προστάτης του χωριού ξαναχτίστηκε το 1881 κοντά στο αγίασμά του, μόνο λίγα μέτρα από την εκκλησία. Και το πέτρινο σμιλεμένο καμπαναριό, μια βυζαντινή βασιλική μονόκλητη. Στη ξυλόγλυπτη οροφή της, έργο καμπιωτών μαστόρων, η ιστορία του ανθρώπου και του Θεού, του ξύλου, της επιβίωσης, της τέχνης μα και της πίστης. Υπήρχε μια πιο μικρή εκκλησία από τη βόρεια τείχο και κάτω της εκκλησίας. Ήταν πολύ μικρή η εκκλησία, η οποία ανάγεται στο 1400 περίπου. Ήταν χάμηλη με εκείνη της Τσακίστρας. Φαίνεται τον ίδιο καιρό που χτίσεσαν. Και άρχισαν ήδη τρεις άνθρωποι πρωτεργάτες αυτού του μεγάλου έργου. Τρεις βρακάδες, καμπίτες. Αλλά όταν εφαθιάσαν την εκκλησία, έξω από εδώ, επερνούσαν ο ηγούμενος του κύκου, ο οποίος ήταν καμπίτης, ο Γεράσιμος. Ήταν καβαλάρης πας στη Μούλα. Λοιπόν, και περνώντας από εδώ, σταμάτησαν εκεί που είναι βρύση τώρα, να μου καβαλτερέ χορκάνει, λέει τους. Άγιε ηγούμενε, θα φτιάζουμε την εκκλησία, να βάλουμε έναν πρώτο να την χτίσουμε. Δηλαδή τους ρε, περιμένετε να έρθω κοντά να στη φαθιάσω εγώ, γιατί προβλέπω ότι ο κάμπος, το χωριό μας, να μεγαλώσει. Και στέλνει ο ηγούμενος
και βαθιάσαν την μαζί και χτίσαν αυτόν τον όμορφο ναό, ο οποίος είναι ο μοναδικός στην Κύπρο που υπάρχει, διότι είναι ο μεγαλύτερο ξυλόσκεπος ενοριακός ναός που υπάρχει στην Κύπρο. Είναι έργο τέχνης και το πράγμα δεν υπάρχει πουθενά στην Κύπρο, από ξύλων του δάσους Πάφου. Και είναι ιατριά. Πατήριος και Άγιο Πνεύμα. Αλλά σου καμιά σαν τον κόσμο δεν το έχει. Και όπου έχει πρόσωπο είναι ο Θεός. Ποιος είναι το πρόσωπο του Θεού? Κανένας. Είναι έργο του Σάββα Ταλιαδόρου από την Ορφήτα. Το ξύλο είναι όλον καρυδιά, το οποίο μετεφέρθη σε κορμούς, όχι σε... διότι δεν υπήρχαν τότε τα μέσα που υπάρχουν σήμερα, ούτε μηχανάδες, ούτε τίποτε πυλώνια. Έκοψαν τις καρδιές, τις ετράβησαν τραβητές με τους αλήσους, με τα σουνιά, που το μονοπάτι δεν υπήρχε δρόμος. Και τις έφερα εδώ και τις επεξεργάζε. Σχίσαν τις εδώ. Έκατσε εδώ με 6 μήνες ο Σάββας ο Ταλιαδόρος μαζί με το συνεργείο του, το 1907. Στο τέμπλο δίπλα από τον Παντοκράτορα η Παναγία των Ηλιακών. Στο φωτοστέφανό της οι ακτίνες του ήλιου που δίνουν και φωτίζουν τη ζωή στο χωριό, μα και στον κόσμο όλο. Στο κέντρο μια μεγάλη πλακόστρωτη πλατεία, πέρα για πέρα ελληνική. Πλατάνια θεόρατα, μουριές, βαλανιδιές, κέδροι, πεύκα και στο βάθος οι βρύσες. Ο ήχος του νερού, η πηγή της ζωής. Η συνολική ζωή του κάμπου. Οι δύσκολοι χειμώνες, όταν τα σύννεφα κρύβουν και αποκαλύπτουν τον τρίπυλο, όταν τα χιόνια φτάνουν στο χωριό. Η προσμονή της άνοιξης και των ολάνθιστων κερασιών, των γύρω περβολιών, η εφορία της γης να ταυτίζεται με το Πάσχα του Κυρίου και τη χαρά της Ανάστασης. Η ιστορία του τόπου βαθιά θαμμένη στα βάθη των αιώνων, σε σκοτεινές γαλαρίες και λαγούμια. «Βαίνε το νερό», έλεγαν οι παλαιοί. Ο χαλκός, το δάσος και το νερό, τα τρία συστατικά της ύπαρξης, μα και της επιβίωσης του νησιού, χαράζουν και την αρχή της ιστορίας του κάμπου. Σωρίες από σκουριά αναμένουν την αποκάλυψη της ιστορίας και της πορείας του τόπου. Από το δάσος το ξύλο, αλλά ίσως και ο χαλκός ταξιδεύει προς τη θάλασσα, εκεί όπου πρώτοι οι Αχαιοί άραξαν και κατοίκησαν τα παράλια. Η Σόλη, το θέατρο, η Έπεια, το βουνί. Η ιστορία είναι πια χαραγμένη και αναλύωτη. Μαρτυρία λαξεμένη σε ασβεστόλιθο και μάρμαρο. Αιώνες δόξας. Ένας ελληνισμός που παράγει από τα βάθη της γης, από τις πεδιάδες, από τα δάση, από τη θάλασσα. Η Κύπρος έδωσε 150 καράβια στο Μεγαλέξανδρο. Τους κορμούς τους έκοψαν καμπίτες. Μια τοποθεσία εκεί στο Σταυρό της Ψόκας, λίγο έξω από το Σταυρό της Ψόκας, λέγεται Δρόμονας, όπου κατασκευάζαν τα πλοία
του Μεγάλου Αλεξάνδρου που έκαμε εκστρατεία και ονομάζονταν το δρόμονες, τα πολεμικά πλοία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και η τοποθεσία εκεί ονομάστηκε δρόμονα, δηλαδή κόφηκαν τα πεύκα από εκείνα και τα μετέφερναν από την άλλη μεριά στη γυαλιά και τα έπαιρναν στη θάλασσα. Την πίσα την έβγαλαν κάτοικοι της Τσακίστρας. Στα καρνάγια καλαφάτισαν οι καραβομαραγκοί τα πλοία. Η Κύπρος, λένε, θαλασσοκράτησε στην αρχαιότητα. Όταν έφυγαν οι Ρωμαίοι κυβερνήτες και έφτασε ο λόγος του Θεού, βασιλικές με ψηφιδωτά δάπεδα κόσμησαν τα παράλια των Σόλων. Μα η δόξα δεν κράτησε πολύ. Οι αραβικές επιδρομές, οι καταστροφές έστειλαν τον κόσμο στο καταφύγιο των βουνών. Εκεί ψηλά, προστατευμένοι από κουρσάρους και πειρατές, αλόθρησκους ξεκίνησαν την άλλη ζωή. Αυτή που δαμάζει το δάσος, το ξύλο, αυτή που χαράζει τα πρόσωπα των γυναικών. Εκεί στην ασφάλεια των βουνών, σε ένα έφορο κάμπο, γεννιέται πρώτα η Τσακίστρα και ακολουθεί ο κάμπος. Οι παράλιοι γίνονται ορεσίβιοι, αγκαλιάζουν το δάσος που τους προσφέρει τα πάντα, το ξύλο, την πίσα, τη ζήση τους. Δένονται, φυτεύουν και καλλιεργούν τον κάμπο και ακολουθούν το διάβα της ιστορίας του νησιού, από ψηλά. Ο κάμπος γέμισε εξοκλήσια, η Αγία Βαρβάρα, η Αγία Αναστασία, ο Άγιος Μάμας, ο Άγιος Σπυρίδωνας, ο προφήτης Ηλίας, κάθε κορφή και μια Παναγιά. Η Παναγία του Κίκου είναι το σχολείο, το καταφύγιο, η ελπίδα. Στο μοναστήρι των Ηλιακών οι καμπίτες ευχαριστούσαν τον Κύριο για την εφορία της γης τους, για τους ανθούς των κερασιών, για το πολύτιμο ξύλο, για τη δύναμή τους να κόψουν, να σμιλέψουν, να χαράξουν, να σκαλίσουν το ξύλο. Η Μεωνή των Ηλιακών πήγε στην Μητρόπολη Γερίνιας και είχε περί τους 35 μοναχούς. Στο μοναστήρι και στην Παναγία των Ηλιακών βρίσκουν καταφύγιο χριστιανοί πρόσφυγες από τη Μικρασία, κατατρεγμένοι και φοβισμένοι. Στην αγκαλιά του δάσους, στις όχθες των νερών του ποταμού, σμίγουν με τους καμπίτες και ο μόχθος και το μεροκάματο γίνεται ένα. Ο τόπος γνώρισε πολλούς δυνάστες. Φράγκοι, Βενετσιάνοι, Μαμελούκοι, Τούρκοι κατάκτησαν τη γη. Οι Τούρκοι κατατρόπωσαν τον τόπο και έστειλαν στα ψηλά και απόκρημνα βουνά της μακρινής Μαραθάσας στρατιές από σπαχίδες. Ήταν δύσκολη ζωή για τους χριστιανούς. Πολλοί δεν άντεξαν, αλλά ξοπίστησαν, μα περίμεναν καρτερικά την ανατολή άλλων ημερών για να ψιθυρίσουν το αληθινό πιστεύω. Ο κάμπος και το δάσος έγιναν το καταφύγιο των κατατρεγμένων. Και οι μέρες ήρθαν, όχι όμως εκείνες οι λυτρωτικές που πόθησε με δάκρυ ο κόσμος. Οι Άγγλοι ήρθαν, όργωσαν το νησί, εκτίμησαν το δάσος, τα νερά, έκαναν δρόμους αμαξιτούς και ο κάμπος έγινε και πάλι το κέντρο της Κύπρου. Και οι καμπιώτες ρίχτηκαν στη δουλειά,